from BM Mag. Before we move on to the video, take some time to vote in our poll and have your say in our future videos. Without further ado, let's continue with our video. Χαρούμενος, είμαι ενθουσιασμένος, είμαι και αγχωμένος φανερά, νιώθω ότι θα κάνω τάσα. Βιογραφικό τραγούδι, αυτοβιογραφικό δικό μου, που σημαίνει τόσα πολλά για μένα. Καθημερινότητας, όπως μια ρουτίνα που δεν πρεσβεύει πια έναν άνθρωπο. Είμαι Αγγλίδα και πηγαίνω ερχόμενο από μικρός τα καλοκαίρια να δω συγγενείς. Και πλέον... In a beautiful island called Alonissos. Ναι. Moved to Canada and here I am. Μουσική οικογένεια, βέβαια στο κλασικό, αλλά εμείς κάναμε την επανάστασή μας και πήγαμε. Πολύ. Ανυπομονώ να το ακούσει και ο κόσμος ολόκληρο. Έχει αυτό το πάντρεμα που μου αρέσει να κάνω. Η αποφασιστική στιγμή ότι που στέκεσαι στα πόδια σου, έτσι. Πανακάμπτω, ακριβώς. ξαναπατάω στα πόδια. Να είναι καλά τα παιδιά, τα αγαπάω, τα εκτιμώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και μαλλί ο Μπράτσο, μια χαρά. Λοιπόν. Έχει και λίγο στοιχεία πολύ από τις λατρεμένες μου από το εξωτερικό που θα μάθω. Αφού είχαμε παρακολουθήσει και τον διαγωνισμό, γιατί είχαμε μια μέρα κενή στο Βερολίνο. Όλα τα τραγούδια. Κυρίως, ναι, έχω συνεργαστεί και με άλλους καλλιτέχνες και με άλλους παραγωγούς, επειδή μου αρέσει πολύ να συνεργάζω. Πνεύματος. Και έτσι γεννήθηκε, το συζητήσαμε, γράψαμε μαζί το στίχο. Και τώρα πήγαμε λίγο πιο προσεγμένα, λίγο πιο... με πολύ περισσότερο. Σημαίνει στην ουσία. Στρέφεια. Ναι, ισοστρέφεια. Okay. Extrovert and introvert. Introvert. Πάρα πολύ. Στα αγγλικά. How many years did you watch the contest and you decided to... Know that I can't go home. There's no... Νίκησα το Greek Idol και με έμαθα ο κόσμος σαν τραγουδιστής, ερμηνευτής, αλλά όχι τόσο πολύ. Από πολύ μικρός, θυμάμαι ήμουνα τόσος κάπου και... Αν και το έκανε, το έκανε έτσι φωτογραφία. όπως το έκανες. Ναι. Το κλειδί του τραγουδιού. Α, δεν είναι το άλμα, να κάνω ένα άλμα να... Έχει και αυτό.
πολύ σεβασμό να συνδυάσουμε σύγχρονο και εγώ αυτό σκέφτηκα, κανόνιζα πάρτι και τα λοιπά και ξαφνικά με παίρνει τηλέφωνο, Στεφανία το μου βρεθεί κάτι θα πω ναι. Άμα βρεθεί κάτι θα πω ναι, θα το κάνω. Για την καταγωγή μου και για την αλλαγή τοποθεσίας που βρίσκομαι στο Λονδίνο. Ή πιο σωστά δεν σχετίζονται σήμερα, που φοβούνται να εκφράσουν τα συναισθήματα. Σε πολλές οκτάβες, δηλαδή στην ουσία έχει μεγάλη έκταση φωνητικό εύρος, να το πούμε. And I've always wanted to incorporate it in my own musiki. So recently, I looked into your eyes, boy, you took me by surprise. Με βγάζει από το comfort zone μου ή κάτι. Έχω βγει από αυτό τα τελευταία 3 χρόνια, αλλά Stay tuned for our upcoming videos, where we will bring you the best fan-made Eurovision content. Thank you for watching our videos and sharing your thoughts with us. When you subscribe to the channel, don't forget to click the notification bell to stay up to date on our latest videos. Until next time, bye for now.